Ονομάζομαι Μπεντούλης Σταύρος, είμαι τεχνολόγος γεωπόνος και απεντομωτής. Βρισκόμαστε σε εγκαταστάσεις μεγάλης ξενοδοχειακής μονάδας, όπου έγινε η πρώτη τοποθέτηση παγίδας Μοσκιτέρ. Τα αποτελέσματα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά από τη λειτουργία της Μοσκιτέρ. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η διεύθυνση του ξενοδοχείου να προμηθευτεί επιπλέον 7 παγίδες Μοσκιτέρ για να καλύψει τις ανάγκες της ξενοδοχειακής μονάδος και να αντιμετωπίσει το πρόβλημα με τα κουνούπια. Εξαιρετική δουλειά, μείωση του πληθυσμού σε ποσοστό πάρα πολύ μεγάλο. Δεν υπάρχουν στους χώρους του ξενοδοχείου τους κοινόχρηστους, επίσης και στα δωμάτια των πελατών δεν υπάρχουν πλέον κουνούπια.